όλη η περιοχή, άλλωστε στο Δήμο της Ιεράπετρας, μετά από μια κάκιστη χρονιά, ελοκομική περίοδο, τέτοια περίοδο δεν ξανά έχει έρθει σε τέτοια υποβάθμιση. Και δεν ξέρουμε και τι έπρεπε να κάνουμε, πώς να το αντιμετωπίσουμε όλο αυτό. Αλλά και στη τιμή του λαδιού. Δηλαδή, φανταστείτε ότι μέσα στους οξύτητες μέσο όρο είναι περίπου 1,5 οξέο. Αυτό πηγαίνει περίπου ένα 20-30, μην σας πω και πιο κάτω, και πάει βιομηχανικό. Τέτοια χρονιά δεν ξανά έχει έρθει. Δηλαδή, οι άνθρωποι που είναι 90 ετών, που έχουν σώας φρένας, έτσι, τέτοια κάκιστη χρονιά στον ελαιόκαρπο, άρα και στην επεξεργασία μετά του ελαιοκάρπου, δηλαδή το λάδι, δεν υπάρχει, δεν έχει ξαναγίνει. Και ότι συνεπάγεται κατ' επέκταση αυτό για τους ανθρώπους που έχουν την παραγωγή και είχαν ένα σημαντικό εισόδημα από την ελαιοκαλλιέργεια. Υπάρχουν ειρήνη και επαγγελματίες σε ελαιοπαραγωγή, αλλά υπάρχουν και ερασιτέχνες, και μην ξεχνάτε, στην περιοχή την οποία ζούμε δεν υπάρχει η οικογένεια, ή άνθρωπος να μην έχει 10 ή 15 ή 30 ρίζες σταγές, τουλάχιστον να βγάλει το λάδι της χρονιάς της οικογένειας. Ναι. Υπάρχουν άλλοι που έχουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα και υπάρχουν και άλλοι που είναι επαγγελματίες. Για αυτούς τώρα που είναι επαγγελματίες, η χρονιά είναι πάρα πολύ δύσκολη. Απέναντι δηλαδή, λοιπόν... με τέτοιες τιμές δεν κάλυψε ούτε καν το κόστος. Δηλαδή, κερδισμένοι είναι μόνο αυτοί που πήγαν με ροκάματος στις ελιές. Είτε οι ιδιοκτήτες, είτε συμμισάτορες, συμμισακές, όπως λέμε, που τις δίνουμε τις ελιές, όλοι είναι μέσα. Και ο συμμισάτορας και ο ιδιοκτήτης. Και η ποιότητα του λαδιού που βγήκε δεν ήταν η αναμενόμενη σε σχέση με άλλες χρονιές, το ποιοτικό καλό λάδι, και η τιμή δεν ήταν καθόλου καλή. Πολλοί, από ό,τι ξέρουμε, δεν πήγαν καν να μαζέψουν, είχαν απογοητευτεί. Πολλοί κατά τη διάρκεια της εξέλιξης πήγαιναν να μάζευαν τις ελιές, αλλά μετά είδαν το αποτέλεσμα που ερχόταν και σου λέει καλύτερα να είναι αμάζευτες. Ήταν ασύμφορο. Θα είμαι κερδισμένος, να μην πω καθόλου. Γι' αυτό χάθηκαν πάρα πολλές ελιές, αλλά ήταν το κυριότερο αυτή, μακάρι να μην ξανάρθει άλλη τέτοια χρονιά. Όλους αυτούς βέβαια προβληματιστήκαν, και μαζί εδώ συνεργασία με τον αγροτικό συνεταιρισμό Κουτσουρά Φίνικας διοργανώνουμε απόψε την εσπερίδα εκεί 6 ώρα στο πρώην δημοτικό κατάστημα Μακρύγιαλο. Είναι ανοιχτή, όποιος θέλει να έρθει να πει το πρόβλημά του, τέλος πάντων να πάρει κάποιες απαντήσεις σε κάποια ερωτήματα που σίγουρα θα υπάρχουν πολλά. Γιατί είναι, όπως λέμε, και η επόμενη μέρα, δηλαδή από εδώ και πέρα πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε, πώς πρέπει να κάνουμε κάποια προετοιμασία στα δέντρα, στο χωράφι. Ναι. Διότι η ελιά φέτος, επειδή είχα πάει και πριν 15 μέρες σε μια ημερίδα πράγματι πολύ εμπεριστατωμένη που έγινε στα ΤΕΗ, στο αμφιθέατρο Σιτίας, που ήταν εκεί καλεσμένοι άξιοι επιστήμονες, όλοι είπαν ότι οφείλεται στο δάκο. Δηλαδή Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο που είχαμε πάρα υψηλές θερμοκρασίες, πάρα πολλές υψηλές υγρασίες, ο δάκος εκεί υπάρχει ευνοϊκότερο κλίμα για το δάκο. Το αποτέλεσμα ήταν τα φυτοφάρμακα, τα ρατίσματα τα οποία ψεκάζαν είτε συνεταιρισμοί είτε ιδιώτες, δεν μπορούσε να φέρει αποτέλεσμα γιατί είχε ξεφύγει ο πληθυσμός. Το αποτέλεσμα ήταν, γιατί μην ξεχνάτε ότι μέχρι τον Αύγουστο η ποιότητα του ελαιοκάρπου ήταν εντυπωσιακή. Φαινόταν ότι θα είχαμε βεντέμα που λέμε. Ναι, βεντέμα, αλλά και ο ελαιόκαρπος δεν είχε υποστεί μεγάλη φορά από το δάκο. Αλλά μετά το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, όσο πήγαινε, έπεφτε η υποβάθμιση του ελαιοκάρπου με ταχύτητα. Από το κακό στο χειρότερο πηγαίναμε μετά. Ναι, βέβαια. Και εκεί λοιπόν στη Σιτία είπαν ότι ήταν οι υψηλές θερμοκρασίες και οι υψηλές υγρασίες, και το αποτέλεσμα ήταν να καταστραφεί η ποιότητα του ελαιοκάρπου. Άρα και η ποιότητα του λαδιού μετά, αφού αν ο ελαιόκαρπος δεν είναι υγιές, δεν βγαίνει το λάδι που επιθυμούμε. Μάλιστα. Καλεσμένοι τώρα ομιλητές, κύριε Βρυγιονάκη. Ναι, θα είναι ομότιμος καθηγητής του Μεσογειακού Πανεπιστημίου Κρήτης, ο κύριος Λιτάκης Δημήτρης, και ο σύμβουλος ελαιολάδου Δασανάκης Φιλοκτήτης. 6 ώρα είναι, όπως είπαμε, στο δημοτικό κατάστημα Μακρύγιαλου. Ανοιχτό είναι για όποιος θέλει να έρθει και ενδιαφέρεται για τη λέξη ελαιόλαδο, αν είναι τυποποιητής, αν είναι έμπορος, αν είναι παραγωγός. Ας έρθει να ενημερωθεί. Είναι ανοιχτή, μας λέτε. Όποιος ενδιαφέρεται. Ωραία. Χρήσιμη λοιπόν και ενδιαφέρουσα. Καλή επιτυχία. Γιατί μέσα από αυτές τις εσπερίδες, ημερίδες που γίνονται, πάντα βγαίνουν χρήσιμα συμπεράσματα και μπορείς να διορθώνεις κάποιες καταστάσεις ώστε να μην ξανάρθουν. Και καλό είναι να ακούμε και τους ειδικούς, τι έχουν να μας πούν, να μας συμβουλεύσουν. Έχουμε άξιους επιστήμονες πάνω στην Κρήτη, γιατί στη Σιτία, σας λέω, που είχε πάρει μεγάλη έκταση, διότι ήταν και το ΓΕΟΤΕ, ήταν ο Λογόδημητρας, ήταν ο Δήμος Σιτίας,
ήταν η περιφέρεια, το επιμελητήριο, δηλαδή ήταν μια εμπεριστατωμένη που εκεί πραγματικά δώσανε απόλυτες εξηγήσεις και πολλοί παραγωγοί πήραν τα μηνύματα που έπρεπε να πάρουν. Ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Όσοι πιστοί προσέλθατε λοιπόν στο Μακρυγιαλό σήμερα. Κάτι άλλο από την περιοχή? Εντάξει, για όλες τις μέρες τώρα είναι, έχει πει ο Μάρτης, σιγά σιγά αρχινάνε αυτοί που ασχολούνται με το τουριστικό κομμάτι να κάνουν διάφορους καλοπισμούς στις επιχειρήσεις τους. Ελπίζουμε αυτός ο κορονοϊός να σταματήσει, γιατί σίγουρα αν συνεχίσει θα υπάρξει πρόβλημα και στο τουριστικό κομμάτι. Φανταστείτε τώρα να πούνε ότι στην Κρήτη έχουν βρεθεί στο τάδε ξενοδοχείο 2-3 με κορονοϊό, τι έχει να γίνει, έτσι. Δεν θέλουμε να το φανταστούμε και και πώς θα πάρει μπάλα σε όλη αυτή την αλυσίδα. Μακάρι να πάνε όλα καλά και στις επόμενες μέρες να γύψει θετικά. Το ευχόμαστε. Τώρα θα μιλήσουμε για το τουριστικό κομμάτι του Μακρυγιαλού κάποια άλλη στιγμή. Να μας πείτε και εσείς από πλευράς του Δήμου τι γίνεται, αν κάνετε έργα, αν κάνετε παρεμβάσεις, να στολίσουμε έτσι, να διαμορφώσουμε εκεί το παραλιακό μέτωπο. Ευχαρίστως να σας φιλοξενήσουμε, κύριε Βρυγιονάκη. Παρεμβάσεις κάνουμε συνέχεια, η καθημερινότητα είναι μεγάλη και διαρκής. Είναι μεγάλη έκταση και χωριά και το παραλιακό μέτωπο. Οπότε θέλει να έχουμε την υγεία μας, να παλεύουμε και πιστεύουμε ότι θα καταφέρουμε. Να είστε καλά, κύριε Βρυγιονάκη, την καλημέρα μας. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Επίσης.